Τι κάνετε, καλησπέρα. Μόλις είδα ένα βιντεάκι με τον κύριο Χάκη, ο οποίος έδινε μια συνέντευξη και έλεγε ότι του ήρθε πολύ μεγάλη εφορία, πράγμα το οποίο δεν περίμενε. Και επειδή βλέπω ταυτόχρονα τρεντάρει τώρα και στο TikTok άνθρωποι να ανεβάζουν τα καθαριστικά της εφορίας τους και να λένε περίμενα επιστροφή και μου ήρθε αυτό, καταλαβαίνω ότι είναι λίγο μπερδεμένα τα φορολογικά, στην Ελλάδα τουλάχιστον. Και επειδή δεν βλέπω κάποιον λογιστή διατεθειμένο μάλλον να κάνει ένα παρόμοιο βίντεο, πάμε να στο κάνω εγώ. Disclaimer, δεν είμαι λογιστής, αλλά πάμε να σας το εξηγήσω όσο πιο απλά και όμορφα και ωραία μπορώ, μπας και βγάλετε μια ιδέα. Σκοπός είναι να πάρετε αυτό το βίντεο να το δείτε, να πάρετε μια μυρωδιά που λένε και στο χωριό μου και να το πάρετε και να πάτε στο λογιστή σας. Και να του πείτε, εδώ αυτός ο άνθρωπος λέει αυτό, το λέει έτσι, έχει δίκιο, το λέει λάθος. Τι κάνω σε αυτήν την περίπτωση? Σκοπός είναι να δώσω το πρώτο ρέθισμα. Δεν είναι να τα μάθω εδώ πέρα. Αυτό. Πάρτε το βίντεο και πηγαίνετε στο λογιστή σας και πρίχτε τον. Όσο ρωτάς, παιδιά, μαθαίνεις. Άμα δεν ρωτάς, θα κλαις μαύρο δάκρυ. Συνειδητοποιείς λοιπόν ότι είσαι καλός σε κάτι ή σου αρέσει να κάνεις κάτι και θες να το κάνεις επαγγελματικά. Σου λένε και οι φίλοι σου, πάμε παιχταρά μου, προχώρα, θα σε στηρίξουμε. Μπορεί να είσαι και content creator, κάτι να έχεις και ένα κοινό και λες, θέλω να το κάνω επαγγελματικά. Τι κάνεις λοιπόν σε αυτήν την περίπτωση? Το πιο συνηθισμένο είναι να σηκωθείς και να πας σε ένα λογιστή και να ανοίξεις μια επιχείρηση στο όνομά σου. Ωραία, λέγεται ατομική επιχείρηση. Είναι άλλη ατομική επιχείρηση και άλλο κάτι όμικρον ΑΕ, οίκη και τέτοια. Είναι άλλο πράγμα αυτές τις εταιρείες. Εμείς μιλάμε ατομική. Εσύ με το προσωπάκι σου πας και ανοίγεις μια εταιρεία στο ονοματάκι σου, το φανταστικό. Τι κάνεις λοιπόν? Ξεκινάς, πας στην εφορία, πας στον ΕΦΚΑ, πας στο επιμελητήριο, δεν θυμάμαι που αλλού πας, σε κάνουν και μπαλάκι, σου λένε πήγαινε στην εφορία, φέρε αυτό για να προχωρήσουμε. Άμα σου το δώσουν από το ΕΦΚΑ, φέρ το μας και σε εμάς να το δηλώσουμε. Τρέχεις δεξιά-αριστερά, αγοράσεις και μια ταμιακή, μπορεί και να αγοράσεις άμα χρειαστεί αυτό που θα κάνεις ταμιακή. Δίνεις κανένα 500 χιλιάρικο και ξεκίνεις την επιχείρησή σου. Σημαντικό είναι όταν θα πας στην εφορία, θα πάρεις ένα πράγμα που λέγεται CAD. Αυτό σημαίνει κωδικός αριθμού δραστηριότητας και αποτελείται από νουμεράκια. 1.12.12. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό το CAD, ένα τυχαίο CAD έβαλα. Έχουν μια τέτοια μορφή. Και δίπλα λένε τι κάνεις. Αυτό που κάνεις είναι αρκετά συγκεκριμένο. Τι εννοώ με αυτό? Εγώ ας πούμε έχω ένα μαγαζί που βάφω αυτοκίνητα και κάνω αερογραφίες και ξέρω να ζωγραφίζω, ας το πούμε. Δεν μπορώ να έρθω σπίτι σου νόμιμα με την απόδειξη τιμολόγιο και να ζωγραφίσω και τον τοίχο. Είναι άλλο μπογιατζής, άλλο θα σου φτιάχνει αμάξια. Και για να πιάσω και το γυναικείο μου κοινό, είναι άλλο μία αισθητικός να βάφει νύχια και άλλο να κάνει τατουάζ. Και άλλο να βγάζει φρύδια και άλλο να κάνει make-up. Είναι διαφορετικά τα CAD. Ότι ξέρουμε δεν σημαίνει ότι τα κάνουμε κιόλας. Τουλάχιστον νόμιμα. Το να έρθω εγώ σπίτι σου και να σου πω ρε φιλαράκο, ξέρω, θα στο βάψω και ένα-δυο μπύρες ή έλα να σου βγάλω και δύο φρυδάκια γιατί είσαι φίλη μου. Εντάξει, γίνεται, αλλά όχι νόμιμα μέσα σε κατάστημα. Άμα σε πιάσει εφορία, έχεις πρόβλημα. Πρέπει να έχεις το κατάλληλο CAD. CAD βάζεις όσα τραβάει η όρεξή σου, αλλά υπάρχει ένα προβληματάκι. Ποιο είναι αυτό το προβληματάκι? Το κάθε CAD χρειάζεται διαφορετικά πτυχία, διαφορετικούς χώρους, διαφορετικά εργαλεία, διαφορετικά πράγματα, διαφορετικές πιστοποιήσεις. Δεν μπορώ εγώ και να πω ναι, γεια, ήρθα να ανοίξω ένα CAD και να γίνω δοντίατρος, ας πούμε. Ή επειδή ας πούμε έχω ένα μαγαζί που πουλάω αλλαντικά, δεν μπορώ να τα φτιάχνω, δεν έχω βλέρο υγείας. Θέλει και βλέρο υγείας για να φτιάχνεις και σάντουιτς. Το κάθε λοιπόν CAD έχει τα δικά του. Αυτά το λογιστή σας, ρωτήστε τον. Εφόσον λοιπόν τελειώσαμε με όλα αυτά τα γραφειοκρατικά, αποφασίζουμε να κάνουμε το επάγγελμά μας σε πράξη. Αποφασίζω λοιπόν εγώ, για να πάρουμε και το παράδειγμα του ανθρώπου που μας έδωσε την έμπνευση, γίνομαι ένας ωραίος influencer. Πάω και ανοίγω ένα CAD. Από ό,τι έχω δει, συνήθως είναι κάτι που έχει και διαφήμιση μέσα. Διαφήμιση ιντερνετική, διαφήμιση online, κάπως έτσι το λέει, δεν το θυμάμαι απ' έξω. Ανοίγω αυτό. Και έρχεται ένα φανταστικό μαγαζί και μου λέει, φίλε, εγώ το Σαββατοκύριακο έχω ένα event. Θέλω να έρθεις 2 μερούλες, να ανεβάσεις και 2 story κάθε μέρα. Πόσο θες γι' αυτό? Πολύ ωραία, επειδή εγώ λοιπόν είμαι πανέμορφος και κούκλος όπως βλέπετε, ζητάω 1.000 για αυτή τη δουλειά. Τι γίνεται λοιπόν τώρα με την εφορία? Εγώ πήρα λοιπόν 1.000 που πήγα σε μία εμφάνιση ένα Σαββατοκύριακο. Επειδή όμως είμαι πάρα πολύ όμορφο παιδί και με θέλουν όλοι να πηγαίνουν στα μαγαζιά τους, με φωνάξανε σε 25 εκδηλώσεις πέρσι. Το πέρσι το φορολογικό για την εφορία είναι από 1η Πρώτου μέχρι 31 το 10. Εγώ λοιπόν σε αυτό το διάστημα πέρσι, το 25, έκανα 25 εμφανίσεις.
Έρχεται λοιπόν η εφορία τέτοια περίοδο και το ψάχνει. Και μου λέει, φίλε Κώστα, πόσα λεφτά έβγαλες πέρσι? Και έτσι απαντάω εγώ, 25 επί 1000, 25.000 ευρώ. Τέλεια. Θέλω ένα ποσοστό από αυτά τα λεφτά. Τι κάνει λοιπόν η εφορία? Φτιάχνει σιρταράκια όπου βάζει τα λεφτά τα οποία έχω βγάλει εγώ με κλίμακες. Δηλαδή, βάζει 10.000 στο πρώτο, άλλα 10 στο δεύτερο, άλλα 10 στο 3, άλλα 10 στο 4 και στο πέμπτο, από τα 40 και πάνω βάζει ό,τι έχουμε βγάλει. Και από το κάθε σιρταράκι παίρνει το ποσοστό που αναλογεί. Αυτά είναι φέτος. Του χρόνου τώρα θα είναι άλλα. Κάθε χρόνο αλλάζουν αυτά, έτσι. Θα πάρει λοιπόν 900 ευρώ από το πρώτο, 2.000 από το δεύτερο. Εδώ πέρα βγάλαμε 25, 1.400 από το δεύτερο. Σε εμένα που έχω βγάλει αυτά τα λεφτά. Αν όμως κάποιος έχει γεμίσει και αυτό το ντουλαπάκι και έχει πάει 2.800, έχει γεμίσει και αυτό και του πάνω 3.600 και έχει βγάλει και εδώ 1.040.000, ωραία, για να φύγει το 40 να μείνει στο κιλό, του παίρνει 440.000 ευρώ. Από το 1 εκατομμύριο, δηλαδή τα μισά, πάνε στην εφορία. Τι γίνεται εδώ λοιπόν? Αυτή η φορολογία, όπως βλέπετε, ξεκινάει χαμηλά και σιγά σιγά ανεβαίνει. Σε κάποιο σημείο, κάπου στα 35.000, αν θυμάμαι καλά, δεν αξίζει πλέον να έχεις ατομική επιχείρηση. Αξίζει να πας στις άλλες που είπαμε. Ή και ΑΕ και ό,τι άλλο υπάρχει και θα υπάρχει στο μέλλον. Γιατί αυτές έχουν ένα σταθερό συντελεστή, 22% από το πρώτο ευρώ. Δηλαδή μπορεί να ξεκινάνε από εδώ, ενώ αυτός ξεκινάει από το 9, αυτός ξεκινάει στο 22, αλλά στο 1 εκατομμύριο σου παίρνει 220.000 ευρώ, που είναι τα μισά. Οπότε ψαχτείτε με το λογιστή τι λεφτά βγάζετε, να δείτε ποια σας αξίζει να κάνετε σαν εταιρεία. Δεν είναι δηλαδή η ατομική επιχείρηση μονόδρομος. Ίσα ίσα που είναι από τις χειρότερες λύσεις, να είμαστε ειλικρινείς. Το θέμα λοιπόν είναι όμως ότι πριν πάει η εφορία να μου πάρει αυτά τα χρήματα εδώ πέρα, πετάγομαι εγώ και σου λέω, να σου πω κάτι όμως, πολύ αγαπημένη μου εφορία. Εγώ, για να κάνω αυτό το πράγμα που μου ζήτησες, έκανα κάποια έξοδα. Έχεις μία καφετέρια. Τι χρειάζεσαι για να δουλέψεις αυτή η καφετέρια? Χρειάζεσαι ΔΕΗ, χρειάζεσαι νερό, χρειάζεσαι τηλέφωνο, χρειάζεσαι ίντερνετ, χρειάζεσαι νίκιο, μπορεί να χρειάζεσαι υπαλλήλους και πρακτικά πράγματα για να γίνει η δουλειά. Χρειάζεσαι τον καφέ, χρειάζεσαι καλαμάκια, χρειάζεσαι πάγο, χρειάζεσαι ποτηράκια, χρειάζεσαι βάσεις που θα βάλεις επάνω. Αυτά τα πράγματα, όπως καταλαβαίνετε, κάποιος πρέπει να τα πληρώσει. Αυτά τα πραγματάκια μπαίνουν στα έξοδα της επιχείρησης. Άλλο παράδειγμα που είπαμε για τον εστικό. Τι εστικός? Χρειάζεται υλικά, πινέλα, νυχοκόπτες, ράσπες, τα ξέρω και απ' έξω. Χρειάζεται και αυτή κάποια πράγματα. Και αυτά μπαίνουν στα έξοδα. Ο κάθε λοιπόν ΚΑΔ έχει κάποια δικά του έξοδα. Και τι εννοώ κάθε ΚΑΔ? Δεν μπορεί η καφετέρια να πάει και να δικαιολογήσει μανώ, να πει γεια σας, πήρε ένα μανώ για την καφετέρια. Και εδώ πέρα αρχίζει να γίνεται λίγο περίεργο το πράγμα. Γιατί για μένα προσωπικά αυτό που έχω καταλάβει είναι ότι τα έξοδα πάνε κάπως έτσι, παιδιά. Εδώ είναι τα πολύ προφανή και εδώ είναι τα πολύ περίεργα. Γιατί εννοώ με αυτό? Αυτά που γράψαμε εδώ πάνω είναι στα πολύ προφανή. Δηλαδή και ένα πεντάχρονο να ρωτήσει τι θέλει μια καφετέρια ή ένα σουρατζίδικο, θα σου πει θέλει γύρο και πατάτες και σαλάτες. Να αγοράζει για να μπορεί να τα πουλήσει ο άνθρωπος. Εδώ όμως υπάρχουν πράγματα τα οποία είναι περίεργα. Τα οποία ναι, μεν είναι νόμιμα, αλλά είναι πιο πιθανό να σου ψάξουν. Εγώ με αυτό. Θέλω να φτιάξω κάτι ιδιαίτερο και συγκεκριμένο. Όπως βλέπετε, όλο και περισσότερα μαγαζιά ξεφεύγουν από το κλασικό καφενείο, ας πούμε. Από το κλασικό φαγάδικο. Κάνουν κάτι πιο extreme. Δηλαδή, σου λέει άλλος, εμείς έχουμε γερανό και ανεβάζουμε τους άλλους να βλέπουν και να τρώνε και να βλέπουν την Αθήνα. Και ο άνθρωπος πλέον είναι γερανό. Δηλαδή, είναι πρωτόγνωρο έξοδο για ένα εστιατόριο να έχεις γερανό. Βλέπεις, αρχίζουν να ανοίγουν καφετέριες που έχουν μέσα γάτες, ας πούμε. Και πάει ο άλλος και περνάει έξοδο γατοτροφή. Δηλαδή, έχει άλλος καφετέρια και περνάει γατοτροφή, κτηνίατρο, εμβόλια για τις γάτες, φάρμακα για τις γάτες. Οπότε λοιπόν φτάνουμε σε ένα πράγμα εδώ. Σε κάποια έξοδα τα οποία δεν ξέρω ποιος είναι ακριβώς η διαδικασία, γιατί δεν έχει τύχει να δουλέψω σε κάτι τέτοιο, αλλά κάπως πρέπει να συνηθίσουμε το λογιστή σου και την εφορία ότι εγώ κάνω
αυτό συν λίγο αυτό. Να ανοίξεις και ένα δεύτερο CAD, ώστε να μπορέσεις να το προσαρμόσεις αυτό που κάνεις. Άλλο παράδειγμα. Θα ήθελα να ανοίξω μια καφετέρια για φιλάθλους. Τώρα για να μην τσακωθούμε και πολύ, ανοίγω μια για την μπαμ. Ωραία, είμαι μπαμπίτης εγώ πορωμένος και θέλω να μαζεύω την μπαμίτες να βλέπουμε μπαλίτσα κάθε Σάββατο. Αλλά θα ήθελα μέσα ο χώρος να είναι ειδικά διαμορφωμένος. Δεν θέλω δηλαδή να έχει απλά ένα τραπεζάκι, μια καρεκλίτσα και ένα καφέ. Θα ήθελα στη γωνία να έχει τέρμα. Θα ήθελα από πάνω να έχει μπάλες. Θα ήθελα στον τοίχο να έχει φανέλες των παιχτών. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι the sky is the limit. Η φαντασία του καθενός στο τι είναι έσοδο και τι είναι έξοδο διαφέρει. Απλά το σημαντικό είναι αυτό που θα κάνεις να είναι για την εταιρεία. Δηλαδή, εγώ δεν θα πω σήμερα το πρωί, ναι, μεν ήμουν στη δουλειά μου, αλλά πήρα μια τυρόπιτα. Η τυρόπιτα δεν είναι έξοδο. Η τυρόπιτα είναι κάτι που την πήρα για εμένα. Ούτε ότι πήγα στον Γκιάμο το Σάββατο είναι εταιρειακό έξοδο. Είναι κάτι για μένα. Αυτός είναι ο διαχωρισμός ο κύριος. Οπότε λοιπόν, όπως καταλαβαίνετε, όταν θα έρθει η φορά και θα μπει βγάλει 25, εγώ θα του πω, φίλε, έχω φέρει και αυτά τα έξοδα, τα οποία είναι 10.000 ευρώ. Άρα δεν έχω βγάλει 25, είναι έσοδα μείον έξοδα, είναι 15. Τώρα, ανάλογα με το πώς παίζουν τα έξοδα, η εταιρεία μπορεί να σου πει: εγώ αυτό το έξοδο δεν το δέχομαι. Δεν μου κάνει, δεν μπορώ να το δικαιολογήσω και να μου το ακυρώσει. Και να μου ακυρώσει 1.000 έξοδα και να πάω στα 16 καθαρό. Οπότε λοιπόν να μου πάρει 900 ευρώ από το πρώτο και κάτι παραπάνω από 1.000 εδώ πέρα, 1.200 νομίζω. 1.200 από το δεύτερο κουβά, να δώσω 2% στην εφορία. Όπως λοιπόν καταλαβαίνετε, η εφορία που θα πληρώσω εξαρτάται από δύο πράγματα μόνο. Από τα έσοδά μου και από τα έξοδά μου. Δύο πραγματάκια είναι. Άρα πώς μπορώ να μην πληρώσω πολύ εφορία ή θα κάνω λιγότερα έσοδα ή λιγότερα έξοδα. Και πάμε να πούμε πώς γίνεται αυτό. Λιγότερα έσοδα προφανώς θα κάνω με το να μην κόβω αποδείξεις. Το νούμερο ένα πράγμα στη φοροδιαφυγή. Δεν κόβω αποδείξεις. Έλα εδώ, πόσα θες, 1.000, πάρτα, έλα τυχαία, πες παιδιά not sponsored και όλα μία χαρά. Προς το εγώ δεν το κάνω για να κράξω τους influencer, παντού γίνεται αυτό, έτσι. Θέλω να μου φτιάξει το αμάξι. Εντάξει, μη μου κόψει τιμολόγιο για την εργασία απόδειξη, πάρε ένα 50, άλλαξε μου βαλβολίνες. Λέμε τώρα, έτσι. Ή με περισσότερα έξοδα. Όπου εδώ πέρα υπάρχουν δύο τρόποι. Ο νόμιμος και ο παράνομος. Ποιος είναι ο νόμιμος? Να πάρω πράγματα περισσότερα για την επιχείρησή μου. Για να την αναπτύξω. Γι' αυτό βλέπετε κάποιους που κάνουν με podcast ξαφνικά από εκεί που είχαν ένα χώρο σαν και εμένα, μετά από λίγο καιρό στον Διάρα. Δεν λέω το κάνουν μόνο γι' αυτό. Προφανώς και θέλω να ανεβάσουν το επίπεδο που δίνουν, αλλά μια σκέψη ποια είναι. Εγώ μου κάνανε donate και streams και τέτοια μου δώσανε κόσμος που με βλέπει 10.000 ευρώ. Και δεν θέλω εγώ να δώσω τόσα λεφτά. Τι κάνω? Παίρνω έναν καινούργιο υπολογιστή για να κάνω καλύτερο edit. Παίρνω 500 ευρώ μικρόφωνα για τα podcast μου. Παίρνω 1.000 ηχομόνωση. Παίρνω αναπαυτικές καρέκλες. Οπότε λοιπόν βλέπετε ότι με τα έξοδα που κάνουμε μειώνεται η φορολογία μας. Και πότε ο κλασικός Ελληνάρας το θυμάται αυτό? Εδώ. Πάει στο λογιστή τον Δεκέμβριο και του λέει: φιλαράκο, πώς πάμε? Και θυμάται να κάνει αγορές. Γι' αυτό βλέπετε τους YouTuber που ξεσκίζονται το Δεκέμβριο να βγάλουν πολλά βίντεο που λένε το Δεκέμβριο πληρώνει καλά το YouTube με τις διαφημίσεις. Γιατί ο κόσμος αγοράζει. Προφανώς και αγοράζει για το παιδάκι του, για τα Χριστούγεννα και την οικογένειά του, αλλά υπάρχει και ένα μεγάλο ποσοστό από επιχειρηματίες που σου λένε: ρε φίλε, εγώ είμαι εδώ. Έχω πάρει 43.000 έχω φτάσει. Θα με σχίσει η εφορία. Τι θα κάνω για να πέσω μια κλίμακα? Θα χαλάσω 5-6 πράγματα να αγοράσω. Και θα πάρει αυτά που είπαμε. Εγώ, όπως ξέρετε, το πρωί είμαι χωματουργός. Τι θα κάνω για να γλιτώσω? Θα πάω να πάρω λαστιχάκια το Δεκέμβριο, ένα κουβά, πάλι το Δεκέμβριο, να αλλάξω και λαδάκια, να το βάψω γιατί έχει και κάτι χτυπήματα. Νομίζετε είναι 4-5 χιλιάρικα πάει το βάψω σε αυτά. Τσαπ. Από εδώ, έπεσα εδώ,
Έπεσα εδώ και όλα είναι μία χαρά. Μία παρένθεση τώρα για τα έξοδα, λίγο πιο δύσκολο μάθημα αυτό. Όταν αγοράζεις, νομίζω κάτι πάνω από 1.500 πρέπει να είναι, και θεωρείται πάγιο. Δηλαδή, αν εγώ πάρω ένα καινούργιο GCB, δεν θα πάει και θα πέσει όλο το ποσό εδώ. Ένα GCB κάνει 80.000 ευρώ. 90, 100, 120, ανάλογα θα βάλεις πάνω, έτσι. Δεν θα μου πει η εφορία, έβγαλε, ας πούμε, φίλε, 30, μείον 100 ή σε μείον 70 μέσα. Αυτά τα μεγάλα έξοδα, η εφορία τα θεωρεί πάγια. Δηλαδή, τι θεωρεί? Το ποτηράκι του καφέ το πήρα, σήμερα είναι, αύριο δεν είναι. Τα καλαμάκια το ίδιο. Αυτό το πράγμα έχει κάποιο βάθος χρόνου που θα λειτουργήσει. Θα μου κάνει μία απόσβεση. Οπότε λοιπόν η εφορία το σπάει. Σε 6, 7, 8, 9 χρόνια κάπου εκεί πέρα νομίζω είναι. Το παίρνει και σου λέει πόσο το πήρες, φίλε? 90.000. Εγώ λοιπόν θεωρώ ότι χάλασες 10.000 φέτος, 10 του χρόνου, 10 του χρόνου, 10 του παραχρόνου. Και θα σταματήσει να χρεώνεται στο τέλος της 9ετίας ή της 7ετίας, αναλόγως πώς το βάλουν. Αυτός λοιπόν ήταν ο νόμος τρόπος. Βέβαια υπάρχει και παράνομος. Ποιος είναι ο παράνομος τώρα? Που πολλοί άνθρωποι το παίρνουν και το εκμεταλλεύονται και υπάρχουν φορολογικές παραβάσεις. Ήδη βλέπω την εφορία να με κοιτάζει, βέβαια, αλλά εντάξει. Θέλω να κάνω μια ανακαίνιση στο μαγαζί εγώ. Πάω στο μάστορα, υλικά σου, ξουμούξου, μαμούσου του. Μου λέει, ας πούμε, 1.000 ευρώ η ανακαίνιση. Δεν του λέω, ξέρετε, φλεράκο, θέλω να κάνω και στο σπίτι μου. Πόσο θες για το σπίτι μου? Εγώ, φίλε, για το σπίτι θέλω άλλο ένα. Ωραία. Δεν μου κόβεις ένα τιμολόγιο 2 για την επιχείρηση και να τα κάνεις και τα 2? Άλλος τρόπος. Παίρνω εγώ την οικογένεια, πάω 10 μέρες Σαντορίνη, ζωάρα, χλειδί, όλα, κάργα. Και πάω και το κόβω τιμολόγιο. Με την πρόφαση ότι εγώ, κύριε εφορία, δεν είχα σκοπό να πάω στη Σαντορίνη. Δεν μ' αρέσει κιόλας, να σου πω τα αλήθεια. Καθόλου τη γυναίκα μου με ζάλισε εκεί πέρα που πήγαμε. Αλλά πήγα εκεί γιατί ήταν ένας πελάτης και έπρεπε να μιλήσουμε. Και τον βγάλαμε και 2 φορές για φαγητό για να με δει έτσι κόμψο και ωραίο. Τον πήγαμε και μια μέρα στην παραλία, τα κέρασα. Άρα είναι εταιρειακά έξοδα. Τα οποία και αυτά είναι εδώ. Αυτά μπορούν να σας πετάξουν. Μην κάνετε τέτοιες πατάτες. Τώρα γιατί πάω λίγο να το ξεχάσω. Αν νομίζετε ότι στα 25.000 πόσο είπαμε είναι η εφορία, 900 και 2 και 1.400, 1.000 πόσο είναι τέλος πάντων, 3, 4.300, η εφορία δεν είναι 4.300 παιδιά. Η εφορία θα έρθει και θα σου πει θέλω συν 55% προκαταβολή για του χρόνου, ωραία που θα αφαιρεθεί του χρόνου αυτό το πράγμα, συν κανένα χιλιάρικο κάτι ακόμα αφόρη επιτιδεύματος, εισφορές αλληλεγγύης, κάπως έτσι τα λένε. Μία τα βάζουν, μία τα βγάζουν, μία τα μειώνουν, μας έχουν ζαλίσει τον έρωτα. Δεν τα θυμάμαι απ' έξω ακριβώς. Κάθε χρόνο αλλάζουν. Αυτή είναι η ουσία. Απλά του χρόνου, ας πούμε, αν έχεις το ίδιο ποσό, αντί να δώσεις 4.300 και 500 και το μισό, ας πούμε, 2.150, θα δώσεις 2.150 συν 2.150. Γιατί το κάνω αυτό το σύστημα? Δεν ξέρω, πείτε το εσείς και στα μνημόνια, ρωτήστε, μπας και καταλάβετε, γιατί εγώ τόσα χρόνια δεν έχω καταλάβει. Οπότε λοιπόν αυτό εδώ το πράγμα είναι μια φορά το χρόνο και αφορά ένα ημερολογιακό έτος. Τέλεια. Ξεχάσαμε όμως έναν ακόμα σημαντικό παράγοντα, το οποίο λέγεται φόρος προστιθέμενης αξίας ή, όπως το ξέρετε οι περισσότεροι, ΦΠΑ. Αυτό είναι ή 24% σε προϊόντα και υπηρεσίες, 13% σε βασικά αγαθά όπως φαγητά και τέτοια και νομίζω 6% σε ιατρικό-περιθαλπτικά και κάτι βιβλία, σούξου-μούξου μανταλάκια. Μείον 30% σε νησιά και κάτι δύσκολες περιοχές. Τέλεια. Δηλαδή αντί για 13 είναι 10 το φαγητό σε ένα νησί, στοιχείο, π.χ. Τι είναι αυτό το ΦΠΑ? Αυτό το ΦΠΑ είναι ένας του κράτους. Τέλεια. Τι σου λέει λοιπόν? Από τη στιγμή που εσύ κάνεις το οτιδήποτε στη ζωή σου, εγώ σου βάζω και ένα καπέλο που λέγεται ΦΠΑ σε αυτά τα ποσοστά. Πήρα λοιπόν εγώ ένα πίνακα, τον ζωγράφισα, τον κοστολογώ με τα υλικά που έχω βάλει και μόλα μου πήγε 20.000 ευρώ ας πούμε, τον πουλάω 100 και τι σου λέει το κράτος? 100 τον πουλάς μεγάλε? Δεν θα τον πουλήσεις 100, θα τον πουλήσεις 124. Θες να κάνεις εμφάνιση στο event που θα γίνει μεθαύριο σαν influencer και θέλεις 1 χιλιάρικο?
δεν θα πάρεις 1.000, θα πάρεις 1.240. Έρχεται ο υδραυλικός σπίτι να σου φτιάξει το καζανάκι και σου ζητάει 50€, δεν θα πάρει 50€, θα πάρει 62. 50 συν ΦΠΑ. Αυτό που λένε πολλοί με ΦΠΑ, χωρίς ΦΠΑ, συν ΦΠΑ, πλην ΦΠΑ, είναι αυτό εδώ το πράγμα. Δεν το αποφασίζω εγώ, δεν το αποφασίζει κανένας. Είναι του κράτους. Ποιος είναι ο σκοπός του ΦΠΑ? Εξαιρετική ερώτηση, παιδιά. Εξαιρετική ερώτηση. Θα μου επιτρέψετε για το παράδειγμα να βγάλω εγώ από το κεφάλι μου ένα ΦΠΑ 10%. Εντάξει. Εγώ λοιπόν, σαν influencer, θα πάρω 1.000€. Συν 100 για να εμφανιστώ στο πολυαναμενόμενο event και να κάνω και τα στοράκια μου, όπως είπαμε. Αυτό το πραγματάκι το βάζω στην άκρη, είναι του κράτους, είμαι υποχρεωμένος να το δώσω στο κράτος και μου μένει 1.000. Εγώ λοιπόν, σαν influencer που είμαι, αποφασίζω ότι θέλω να πάω να φτιάξω την μπουτσούνα μου. Γιατί δεν μου αρέσει κάτι. Θέλω να ξαναγίνω 10 χρόνια νεότερος. Τι κάνω? Σηκώνομαι και πηγαίνω σε έναν πλαστικό. Και του λέω, φιλαράκο, εγώ έχω 1.000, θέλω να μου κόψεις απόδειξη και να με κάνεις άνθρωπο. Εγώ θα του δώσω το 1.000. Ο πλαστικός όμως θα πάρει 910€. Συν 90€ ΦΠΑ που θα δώσει το κράτος. Και με τη σειρά του, με τα 910, θα πάει ένα ταξίδι με την οικογένεια σε ένα ξενοδοχείο, ας πούμε, όπου το ξενοδοχείο στην ουσία θα πάρει αυτό το ποσό στην τσέπη του. Όπου θα πάει πίσω και ας πούμε θα μείνουν αυτά τα λεφτά για να πάει με τη γυναίκα του άνθρωπο, ας πούμε, να κλείσει ένα φωτογράφο να παντρευτεί. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, σε κάθε αγορά που γίνεται αφαιρείται ένα ποσό μέσω του ΦΠΑ για να πάει στο κράτος. Οπότε ό,τι λεφτά υπάρχουν εδώ πέρα και κινούνται μεταξύ μας, κάποια στιγμή θα καταλήξουν στο κράτος. Γι' αυτό το κράτος θέλει οι πληρωμές να είναι νόμιμες. Γιατί αλλιώς αυτό το 1.000 θα το έδινε σε αυτόν που θα έχει 1.000 και θα έχει 1.000 και θα έχει 1.000 και το κράτος χάνει χρήματα. Το κράτος λοιπόν με αυτούς εδώ τους συντελεστές παίρνει ένα ποσοστό από κάθε συναλλαγή που γίνεται. Γι' αυτό βγαίνουν και λένε αγοράζουμε ελληνικά, μην παίρνετε απ' έξω. Γιατί και εξωτερικές χώρες έχουν ΦΠΑ, το λένε VAT και το ΦΠΑ το παίρνει μια ξένη χώρα. Δεν το παίρνει η Ελλάδα. Πάει στο εξωτερικό και αυτά τα χρήματα χάνονται. Τι κάνει λοιπόν η Ελλάδα θα μαζέψει πάρα πολύ ΦΠΑ και πάνε οι συναλλαγές όπως πρέπει, σου δίνει επιδοματάκια. Και χαίρεσαι εσύ και λες, fuel pass, 150€ για το παιδί, πάμε τέλεια. Σε πάνε έτσι όλο το χρόνο και σου δώσανε και 50€ τώρα και χαίρεσαι. Επίσης αυτός ο συντελεστής είναι πολύ σημαντικός για το πού θα ανοίξει μια εταιρεία. Εμείς σαν Έλληνες προφανώς θα ανοίξουμε 99% εδώ, αλλά μια μεγάλη εταιρεία, η Apple, η Volkswagen, δεν ξέρω, πείτε το και θέλετε, θα σκεφτεί να ανοίξει κάτι στην Ελλάδα βάσει αυτού. Γιατί βάσει αυτού? Γιατί ας πούμε θέλει να σου πουλήσει το καινούργιο κινητό 999€. Μαζί με το ΦΠΑ, εσύ θα το δεις στο ταμπελάκι 999€. Εδώ μέσα υπάρχει και ένα ΦΠΑ. Το ΦΠΑ αυτό είναι κοντά στα 200€. Που είναι 24 στην Ελλάδα. Σου λέει αυτή η χώρα. Αν εγώ φύγω από την Ελλάδα και πάω και τα κατασκευάζω σε μία άλλη που έχει 10% ή που έχει 5%, θα το πουλάω στην ίδια τιμή. Αλλά είναι 5%. Θα είναι 9,49. Το ΦΠΑ θα είναι 50. Δηλαδή, εγώ θα βάζω 9,49 στην τσέπη μου, όπως είπαμε σε αυτό το παράδειγμα, και θα δίνω ένα 50 στο κράτος. Δεν θα βάζω 999 από τα 200 στο κράτος και θα βάζω 700. Γιατί όπως είπαμε, το ΦΠΑ ξεκινάει από την αρχή. Με το που θα ξεκινήσω εγώ και θα φτιάξω το πρωτογενές πράγμα, έχω ένα κομμάτι ξύλο που έσκυψε και το έβγαλα, πάρ' το και κάνω έπιπλο. Δεν με νοιάζει να το κάνεις. Από τον πρωτογενή τομέα μπαίνει ΦΠΑ, παιδιά. Από την αρχή. Αυτό εδώ το πραγματάκι για να το αγοράσεις έχει ΦΠΑ. Δεν έχει σημασία τι είναι και πώς είναι. Αέρας να είναι. Σε ένα ψυχολόγο να πας, δεν θέλω να προσβάλλω τους ψυχολόγους, τώρα μην παρεξηγηθείτε. Εννοώ κάτι που δεν έχει που δεν είναι αυτό, που δεν μπορεί να το αποδείξει, αυτά απόδεικτο, γιατί αυτό το πέρα είναι ένα. Το πήρα, αυτό το αγόρασα, το έχω. Το πήρα από αυτόν. Φαίνεται. Πήγα σε ένα ψυχολόγο
και μου μίλησε 50 ώρες ή πήγα σε ένα σύμβουλο γάμου και μου μίλησε 10 ώρες ή σε ένα σύμβουλο επιχειρήσεων, αυτό δεν αποδεικνύεται αυτόματα. Θέλει άλλη διαδικασία, αυτό εννοώ. Από τη στιγμή που τελειώσει η συμβουλευτική, αν ο τύπος πήρε 200 ευρώ για τη συμβουλή, πρέπει να πάρει συν 48 ευρώ ΦΠΑ. 24%. Το καταλάβατε? Οπότε υπάρχουν εταιρείες που δεν τις συμφέρει να έρθουν στην Ελλάδα. Γιατί ξεκινάνε και φτιάχνουν εξαρτήματα και για να τα δώσουν είναι μεγάλο το ΦΠΑ. Άμα πάω και φτιάξω εγώ την DeWalt εδώ πέρα που έχω τρυπάνια και θέλει να προμηθευτεί η Volkswagen για να τρυπάει τα αμάξια τρυπάνια ή βιδολόγους, δεν ξέρω εγώ τι, μπορεί να μην τα πάρει από την ελληνική αγορά, να σου πει δεν με συμφέρει. Θα τα πάρω από την Κυπριακή, θα τα πάρω από μια άλλη που έχει 5% να μου βγουν πιο φθηνά. Γιατί και η ίδια εταιρεία όχι μόνο έχει περισσότερο κέρδος και η DeWalt θα χάσει, αλλά έχει και τη δυνατότητα να παίξει. Άμα πάει μια μεγάλη εταιρεία και του πει θέλω 1000, θα σου πει εδώ βγάζω 700 ευρώ, εδώ βγάζω 950. Ξέρεις κάτι, σου κάνω 100 ευρώ και το στο κομμάτι. Σε αντίθεση όμως με την εφορία που είναι μια φορά το χρόνο, το ΦΠΑ στις ατομικές επιχειρήσεις είναι υποχρεωτικό κάθε τρίμηνο. 1, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 12. Πώς υπολογίζεται τώρα? Ας πούμε ότι εγώ έκανα την υπηρεσία αυτή 5 φορές σε αυτό το τρίμηνο. Άρα με την τιμή του ενός χιλιαρακίου, 2,40 επί 5, 1.200 ευρώ ΦΠΑ. Όμως δεν έκανα μόνο αυτή την υπηρεσία. Γιατί όπως είπαμε έχω και έξοδα. Και εδώ πέρα έχει κοπεί ΦΠΑ. Πράγμα που σημαίνει έκανα κάποια έξοδα σε αυτό εδώ το τρίμηνο, τα οποία προστίθονται. Είχα ας πούμε μείον 100 ευρώ ΦΠΑ, πήρα μια υπηρεσία, πήγα και έκανα τα μαλλιά μου, τα άβαψα και επειδή αυτή είναι η εικόνα μου, είναι τα μαλλιά μου. Πήρα και 2 ρούχα να κάνω μια εμφάνιση, να μην είμαι σαλέτσος, άλλα 100 ευρώ. Πήρα και μπλε σηματάκι στο TikTok για να φαίνομαι πιο επίσημος. Αγόρασα και ένα Photoshop να φτιάχνω τα post μου και τα story μου πιο όμορφα, ChatGPT και τέτοια. Άλλα 200 ευρώ. Σύνολο 400. 1200 μείον 400, 800 ευρώ. Πότε θα τα καταβάλω αυτά τα 800 ευρώ? Την τελευταία εργάσιμη μέρα του επόμενου μήνα. Δηλαδή, πέφτει Σαββατοκύριακο 29 Τετάρτου. Την Παρασκευή. Πέφτει εδώ τι πέφτει? 30 Εβδόμου. Μπορώ και πιο πριν. Έτσι. Τι κάνω εγώ λοιπόν? Σαν καλός πελάτης που είμαι του λογιστή μου και με αγαπάει, παίρνω όλα τα τιμολόγια που έχουν συν και όλα τα τιμολόγια με πλην, τα βάζω σε μια σακούλα. Παιδιά, ό,τι χειρότερη σακούλα βρείτε, από λαϊκή να είναι, άμα γίνεται, τα πετάτε έτσι μέσα, όλα, να μην κλείνει η σακούλα, ρε. Και μπαίνετε μέσα στο γραφείο και του λέτε να τα. Πάρτα και βγάλε άκρη. Μην το κάνετε, αυτό θα το βρίζουν. Να τα έχετε όμορφα τα τιμολογία σας. Τα παίρνει, τα αφαιρεί και σου δίνει μία ταυτότητα οφειλής προς την εφορία, όπου μπαίνεις και την πληρώνεις. Τώρα για να εξηγήσουμε και το πρόβλημα που έχει ο κύριος Φώτης. Εδώ πέρα, αν υποθέσουμε ότι ανήκεις εσύ πρώτη, ξεκινάς την επιχείρηση. Στο πρώτο τρίμηνο, στο τέλος του τέταρτου μήνα, είναι να πληρώσεις το ΦΠΑ. Αν δεν το πληρώσεις 800 ευρώ που βγάλαμε από εδώ, αυτό παίρνει μία προσάυξη συν 1% και γίνεται 808 ευρώ. Το οποίο θα συνεχιστεί τον άλλο μήνα, θα γίνει 816. Τον άλλο μήνα θα γίνει 824. Το ξεχνάς κι άλλο, δεν έχεις ιδέα. Φτάνει αυτό. Κλείσαμε ένα τρίμηνο. Αυτό θα πάρει προσάυξη, θα γίνει 832, και κάτι ψηλά είναι έτσι. Θα πέσουν ας πούμε κι άλλα 800 ευρώ. Γίνεται 1632. Οπότε καταλαβαίνετε ότι όσο περνάει καιρό, αυτό το ποσό αυξάνεται και πολλαπλασιάζεται. Γιατί εδώ θα αρχίσει να ανεβαίνει με 16 ευρώ κάθε φορά. Και συνεχίζει και συνεχίζει. Και φτάνει λοιπόν, αφού κλείσει ένα χρόνο που δεν έχει πληρώσει, συν μισό, γιατί η εφορία κάπου τώρα έρχεται, έχει καβαλήσει 6 ΦΠΑ, 6.800 ευρώ, συν τους αυξήσεις, συν την να δώσει εδώ. Και βγαίνει ένα μεγάλο ποσό. Το οποίο κιόλας το περίμενες. Δεν είναι το περίμενες. Τώρα για να κλείσουμε και το τελευταίο παράπονο που άκουσα. Το οποίο ήταν αφού ξέρουν ότι θα τα φάω, γιατί μου τα δίνουν εξ αρχής και δεν μου τα παίρνουν κατευθείαν. Θα ήθελα να ενημερώσω ότι υπάρχει ένα πράγμα που λέγεται παρακράτηση φόρου. Και είναι 20%. Τι σημαίνει αυτό? Στο χιλιάρικο που είναι να πάρεις εσύ,
Αυτός που αγοράζει την υπηρεσία και είναι να σου πληρώσει το 1.000, κρατάει ένα ποσοστό 20%. Δηλαδή σου δίνει 800 ευρώ και τα 200 τα κρατάει και τα καταθέτει ο ίδιος στην εφορία. Και σε συνδυασμό ότι αυτό το 20% είναι στο αρχικό. Δηλαδή εσύ θα πας, ναι θα πεις ότι έχω 1.000 πήρα από την εκδήλωση, αλλά έκανα ταχύ έξοδα, 400 ευρώ, μένουν 600. Αυτοί θα σου πάρουν το 30% από τα 600. Δηλαδή θα σου πάρουν περίπου 180 ευρώ. Αλλά σου έχουν πάρει ήδη το 20, το έχουν παρακρατήσει. Οπότε είναι μείον 200. Και καταλήγεις να έχεις και 20 ευρώ επιστροφή. Πολύ σημαντικό κομμάτι και η παρακράτηση. Αυτά είχα να σας πω, παιδιά. Ελπίζω να μην σας μπερδέψα πάρα πολύ με αυτό το βίντεο που έκανα. Είναι λίγο μεγάλο, το ξέρω. Δεν γίνονταν να κόψω κάτι άλλο, πιστεύω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και πολύ σημαντικό, σας ξαναείπα, πηγαίνετε και ρωτήστε τους συλλογιστές σας. Ζαλίστε τους. Να είστε καλά, καλή νύχτα σας.